κοντά μας ο Σάκης Σασάλος μετά το παιχνίδι, το μπαράζ εδώ στο Ήλιον απέναντι στον ΟΠΑ Εστήριο και την ζωή σαν γύρους. Κόσμο, συγχαρητήρια, νίκη 1-0 για εσάς και στην ουσία έχετε έτσι κάνει το βήμα που απαιτείτε ώστε να περιμένετε και το τι θα γίνει με τις ομάδες της ΓΑΜΑ Εθνικής αλλά και με τους πρωταθλητές της Αθήνας. Ήταν όμως για εσάς επίσης ένα καλό παιχνίδι για φινάλε, γιατί είδαμε ένα πολύ καλό πρωτοημίχρονο με αρκετές ευκαιρίες, αρκετή διάθεση, κίνηση και χωρίς την μπάλα. Στοιχεία που θέλετε να βλέπετε, κυρίως με την πρόταση κατοχής. Στο δεύτερο μήχρονο κάνατε μια καλύτερη διαχείριση, είδατε μερικά μέτρα. Έχοντας δει και τον αντίπαλο ότι δεν ήταν σε μια καλή μέρα και εν τέλει φτάσατε σε αυτή την νίκη με 1-0, που θα μπορούσατε να ήταν και με παραπάνω τρέματα, νομίζω. Ναι. Καταρχάς, πριν μπω στην ανάλυση του παιχνιδιού, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τον Γιάννη τον Μητρούση, τον Γιώργο τον Δρογκίτη, τον Γιάννη τον Τζιρόνι, τον Γιάννη τον Αναγνώστου, που ήταν από την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε μαζί, κοντά στην ομάδα και έχουν μεγαλύτερο μερίδιο σε αυτό που κάναμε από μένα. Έτσι, από εκεί και πέρα θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση και ιδιαίτερα τον πρόεδρο, τον κύριο Βαρελά. Έτσι, τους παράγοντες που όταν χρειάστηκε η ομάδα ήταν δίπλα της, τους ποδοσφαιριστές μου, γιατί τώρα τα τελευταία τρία παιχνίδια στο πρωτάθλημα αδικήσαν τους εαυτούς τους. Προσωπικά πιστεύω ήταν μια χρονιά με καλό ποδόσφαιρο απέναντι σε έναν όμιλο με ιστορικές ομάδες και πολύ καλές ομάδες. Και τέλος ήταν μια χρονιά θεωρώ διδακτική για εμάς τόσο αγωνιστικά όσο και διοικητικά. Και αφήνω τελευταίο τον κόσμο της ομάδος που σε παιχνίδια που χρειάστηκε ήταν δίπλα μας και μας έδωσε όθηση. Το Περιστέρι είναι μια ομάδα με πολύ μεγάλη ιστορία. Εμείς ξεκινήσαμε ένα πλάνο από πέρυσι και δεν είναι μονάχα αυτό που βλέπετε στην πρώτη ομάδα. Είναι το τι γίνεται και από πίσω. Η δουλειά που από 80-85 παιδιά που είχε ο σύλλογος στις ακαδημίες, αυτή τη στιγμή τα έχουμε κάνει 250 και κοιτάμε από πίσω στην παραγωγική διαδικασία να βγάλουμε γηγενείς παίκτες για να μπορέσει η ομάδα να σταθεί στα πόδια της. Όσον αφορά το παιχνίδι, πραγματικά ήταν ένα πρώτο ημίχρονο έτσι όπως θέλω να βλέπω την ομάδα μου, γιατί εγώ προσωπικά αυτά που κάνω στις προπονήσεις και βγάζουν τα παιδιά ήταν θέμα χρόνου. Εντάξει, τα βγάλαμε σε κάποια παιχνίδια, αλλά σήμερα πραγματικά το πιστεύανε και δείξαν αυτό το πρόσωπο. Θεωρώ ότι θα ήταν άδικο να πηγαίναμε 0-0 στο ημίχρονο με βάση των ευκαιριών και βάση της εικόνας της ομάδος απέναντι σε μια ομάδα με μεγάλη ιστορία, απέναντι σε μια ομάδα aggressive και τα παιδιά, ας πούμε, όσον αφορά το κομμάτι της δύναμης, υπερπερούσαν. Έτσι. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν κινδυνεύσαμε, αλλά μετά την αποβολή του Δημήτρη του Μιχάλη το γύρισα σε πεντάδα πίσω, κλείδωσα λιγάκι περισσότερο το αμυντικό κομμάτι και θεωρώ δίκαια ήρθε αυτό το αποτέλεσμα και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι με τη συγκεκριμένη εμφάνιση και τη νίκη της ομάδος με αφήσαν απόλυτα ικανοποιημένο. Επειδή ξέρουμε την φιλοσοφία που έχετε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μήπως και αυτό το νερό της ηλικίας καμιά φορά δυσκόλευε ώστε να μπορέσουν να έχουν και την ηρεμία αλλά και σε κάποια σημεία να αποφύγουν κάποια λάθη τα οποία είχαν γίνει και σε είχαν κοστίσει, γιατί μπορεί να κάνεις ένα λάθος, να δεις ένα τέρμα, αλλά μετά στην ηλικία είναι δύσκολο να επανέλθεις στο παιχνίδι. Σίγουρα είναι αυτό που μου λες, αλλά πρόσεξε να δεις. Όταν κάνεις αυτό το εγχείρημα θέλει υπομονή, επιμονή, να πιστέψεις στα παιδιά, στο πλάνο που έχεις κάνει και να είσαι δίπλα τους. Δεν μπορεί από τη μία μέρα στην άλλη να γίνουν θαύματα. Απλά η παρακαταθήκη είναι όταν φύγω από την ομάδα να έχω αφήσει κάτι. Να έχω βάλει ένα λιθαράκι ούτως ώστε αυτή η ομάδα να πλέον να είναι σε γερές βάσεις και να μην είναι με πύληνα πόδια.
Το εγχείρημα με τους μικρούς είχε ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια. Mm-hmm. Τώρα έχει φτάσει στο πικ του με εσάς. Θεωρώ ότι αυτό που είπατε κι εσείς ήταν κάποτε 80-85 παιδιά, τώρα είναι 200. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι και σαν πόλη το Περιστέρι έχει πάρα πολλά παιδιά και αρκετές ομάδες για να δώσουν το βήμα. Αλλά είναι ποια ομάδα δουλεύει σε πρότυπα άλλων κατηγοριών και με ποιες προϋποθέσεις δουλεύουν επίσης. Ξέρουμε το παιδικό ότι είναι μεγάλο ζήτημα στο Περιστέρι. Για εσάς αυτή τη στιγμή, σε ποιο σημείο βρίσκεται το πλάνο και είπατε για παρακαταθήκη, θα ρωτήσω και σχετικά με το, επειδή ξέρω την εκτίμηση που έχει σε εσάς ο κ. Βαρελάς, αν έχετε κάνει κάποια κουβέντα για το χρόνο. Θα αρχίσω από το δεύτερο σχέδιο της ερώτησης, ότι αυτή τη στιγμή είμαι να χαρώ την νίκη της ομάδος, δεν έχει γίνει καμία συζήτηση για την επόμενη σεζόν. Έτσι, να δούμε το διοικητικό κομμάτι, γιατί και αυτός ο άνθρωπος φέτος πήρε όλο το βάρος της ευθύνης όσον αφορά την ομάδα στο οικονομικό κομμάτι στις πλάτες του, με βοήθειες από κάποιους βέβαια ανθρώπους, αλλά το κύριο όγκο των χρημάτων προήλθε κυρίως από τον πρόεδρο. Και ήταν συνεπής να συμπληρώσουμε, ήταν κάτι πολύ δύσκολο αυτό επίσης στις εποχές. Από εκεί και έπειτα θεωρώ ότι το μοντέλο του ενός όσον αφορά το ερασιτεχνικό επίπεδο έχει τελειώσει. Πρέπει να γίνουν συμμαχίες, να μπουν και άλλοι άνθρωποι μέσα να βοηθήσουν. Και το όραμα που έχουμε εμείς είναι να έχεις μια ομάδα αξιόπιστη, μια ομάδα ανταγωνιστική που θα έρθει έχοντας έναν κορμό να στηρίξουν τα νέα παιδιά που έρχονται από πίσω και σιγά σιγά πιστεύω σε μια τριετία, εάν θα βγάζεις 4-5 παιδιά κάθε χρόνο στις ηλικίες που έχω εγώ, γιατί και πολλούς συναδέλφους άκουγα, λέει, παίζουμε με μικρούς 7. Εγώ έφτασα στο σημείο να παίζω με παιδί του 2008, του 2007 πάρα πολλά παιδιά, του 2006. Και όχι 3 λεπτά αλλαγή, να παίζουν 90 λεπτά, 70, 80 λεπτά και πρέπει να τα υποστηρίξουν. Στις ηλικίες αυτές το ξέρουμε. Τη μία είναι τα παιδιά που να σου βγάλουν μάτια, την άλλη να τα χάνεις. Όμως εκεί θέλει την ψυχολογική στήριξη, να επιμείνεις αυτά που ζητάς και τι ακριβώς θέλεις, και νομίζω παιχνίδι με το παιχνίδι, αγώνα με τον αγώνα, θα έρθει και η απόδοση, και από εκεί και πέρα και αυτά σαν προσωπικότητα θα πιστέψουν στους εαυτούς τους και θα βγάζουν τον καλύτερο του το αποτέλεσμα. Μια τελευταία ερώτηση. Παιδιά υπάρχουν. Το θέμα είναι πώς θα μπορούν να στελεχώσουν ομάδες της Αθήνας βάσει αυτό που έχετε δει φέτος. Δηλαδή, αρκετά project υπήρχαν και η Θεία Λαγίου Δημητρίου ήταν στον όμιλό σας, που επίσης δουλεύει με μικρά παιδιά, και ο Απόλλων Χαλανδρίου στον άλλο όμιλο που τώρα δίνει παράσμενο με τον Ολυμπιακό Λιοσίνο, έχει δουλέψει με πάρα πολλά μικρά παιδιά. Υπάρχουν αυτές οι ηλικίες, αλλά πώς θα μπορούν να στηριχθούν και αν βλέπετε ότι υπάρχουν τα εφόδια και γενικότερα αν υπάρχουν οι υποδομές, η στήριξη για να γίνει κάτι τέτοιο σιγά σιγά και να βγάλουμε και σαν χώρα και άλλα παιδιά. Ακούστε. Εγώ καταλαβαίνω σε μια ομάδα που θα κάνει πρωταθλητισμό και θα δώσει λεφτά, θα πάει να πάρει έμπειρους παίχτες, γιατί απαγορεύεται η ΙΤΑ. Θέλει και μικρούς όμως για να ξεκινήσει μια δεκάδα. Θα έχει και 3-4, οι ομάδες αυτές μπορούν να βγουν και 4-5-6 μικρούς καλούς από ΠΑΕ, δουλεμένους και αυτά. Όμως από εκεί και πέρα η λέξη ταλέντο στην Ελλάδα είναι λέξη μαγική. Φτάνει ο άλλος 22-23 χρόνων και λέει είναι ταλέντο. Μα δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν να το λέμε αυτό. Πρέπει να τολμήσουμε. Εμείς που έχουμε τα ενία και είμαστε Έλληνες προπονητές, πρέπει να το τολμήσουμε. Με οποιοδήποτε κόστος. Και την ήττα να δεχθείς, και την νίκη να τη χαρείς, και την ισοπαλία, με οποιοδήποτε κόστος. Αλλά πρέπει να τολμήσουμε. Δεν μπορεί να είμαστε μόνο στα λόγια. Καταλάβαμε. Θεωρώ ότι και αξιόλογοι οι προπονητές υπάρχουν και στο ερασιτεχνοπαιδείο, γιατί τα παιδιά τα νέα στο ερασιτεχνικό επίπεδο είναι πολύ διαβασμένα, είναι πολύ ενημερωμένα, είναι παιδιά της τεχνολογίας και πρέπει να δώσουμε και χώρο. Έτσι. Και αυτός που έχει χάρισμα θα φανεί, θα φύγει μόνος του. Θα τον πάρουν ΠΑΕ. Είναι θέμα χρόνου. Αυτά έχω. Τίποτα άλλο. Δεν νομίζω αν σε κάλυψα ή όχι. Αυτό είναι το σκεπτικό το δικό μου και προσπαθώ τη φιλοσοφία αυτή να την περάσω και στην ομάδα μου. Ήθελα δικές άποψη, γιατί ξέρω ότι εδώ και πάρα πολύ καιρό έχετε κάνει βέβαια πορείς προαθλητισμού με ομάδες και που είχαν παραπάνω μπάτζετ, αλλά εδώ τα τελευταία χρόνια κάνετε μια προσπάθεια που είναι έτσι ηρωική, θα λέγαμε, να βγάλετε παιδιά στην επιφάνεια και να ζούσετε το βήμα, και έχοντας την υποπτία όχι μόνο της ομάδας αλλά και των ακαδημιών. Ναι, ακούστε, τα τελευταία 3-4 χρόνια έχω βάλει το κεφάλι μου στον τροβά σε ομάδες που ήταν με τα δύο πόδια στον τάφο και τους ρίχναν και το χώμα από πάνω. Και όμως δεν έπεσε καμία ομάδα. Όλες οι ομάδες σωθήκανε, και ο ύφεστος,
και ο Ολυμπιακός Λιωσιών που ήμουν πριν 3 χρόνια που ήταν αυτά, και το Περιστέρι μια χρονιά που 15-16 παιχνίδια δεν είχε κάνει νίκη, όμως ανταποκρίθηκε η ομάδα, σταθήκανε στα πόδια τους και είναι όσον αφορά το αεραστεχνικό επίπεδο στην Α Αθήνας στην καλύτερη κατηγορία της Ελλάδος, γιατί πιστεύω η Α Αθηνών, το δήλωσα και προχθές, είναι 2 επίπεδα πάνω από όλες τις άλλες ενώσεις. Έτσι. Και θα φανεί αυτό και στα μπαζ, νομίζω ότι με 2 μάτς που έχουμε που είναι ήδη εκεί και ξεκινάνε από αύριο τις υποχρεώσεις τους σε αυτή την μεγάλη γιορτή του ποδοσφαίρου. Καλή επιτυχία και στη Νέα Υόρκη. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κ. Σασάλο για την παρουσία εδώ και ευχαριστώ και για όλη τη χρονιά που ήταν κοντά μας και είτε εσείς είτε και ισομητρούσεις για να μας μιλάτε και να μας λέτε την άποψη σχετικά με το παιχνίδι αλλά και την οπτική σας απέναντι στο ποδοσφαίρο. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε. Γιατί η δουλειά αυτή δεν πληρώνεται. Όλος ο αεραστεχνικός κόσμος της Αθήνας ενημερώνεται από εσάς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε και το κάνετε πάρα πολύ καλά. Να ευχηθώ καλές γιορτές και καλή ανάσταση σε όλο το φάσμα του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου και γενικότερα και πάνω απ' όλα υγεία. Ευχαριστούμε πολύ, κότσο. Να είστε καλά. Να είστε καλά.